Ο μέσος παρατηρητής των τεκτενόμενων στην Τουρκία συμπεραίνει με ασφάλεια, θα έλεγα, ότι η γειτονική χώρα συντηρητικοποιείται ή και ισλαμοποιείται. Όμως, το βιβλίο για το οποίο συζητάμε σήμερα είναι ένα δοκίμιο το οποίο δίνει μια διαφορετική εικόνα για την γειτονική χώρα και ίσως καταρρύψει τις πεποιθήσεις των περισσότερων από εμάς για αυτήν. Η εικόνα για τους περισσότερους από εμάς είναι ίσως μια απλή σύγχυση, πιθανώς διότι η Τουρκία, βιώνοντας ένα μεταβατικό στάδιο, οι δύο τάσεις, η συντήρηση και ο εξυγχρονισμός, βρίσκονται σε σφοδρή σύγκρουση. Ένα οδηπορικό έρευνα των δύο συγγραφέων της είναι αυτό το βιβλίο, του Βαγγέλη Αρετέου. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την συμμετοχή σου σε αυτή τη συζήτηση. Και του Γιώργου Αγγελετόπουλου. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα και από μένα. Σε ευχαριστώ και εσένα, Γιώργο, για αυτή τη τιμή που μας κάνετε να συζητήσουμε για ένα τόσο σημαντικό θέμα, για τη γνωστή άγνωστη γείτονο χώρα, θα έλεγα εγώ, οι οποίοι συγγραφείς γνωρίζουν την Τουρκία πολύ καλά, λόγω θέσης διπλωμάτη ο πρώτος και λόγω θέσης ανταποκριτή ο πρώτος και ως διπλωμάτης ο δεύτερος. Ως οικοδεσπότης, με τους δύο συγγραφείς θα συζητήσει ο δημοσιογράφος του Έθνους, ο Γιώργος Καφιδάς. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα και από μένα. Σε ευχαριστώ και εσένα για την βοήθεια που θα προσφέρεις να αποκαλύψουμε το θέμα του δοκιμίου. Πριν όμως μιλήσουμε για το βιβλίο, ήθιστε σε αυτή την εκπομπή να μιλάμε λίγο για το πώς βιώνουμε, κύριε, αυτή την κατάσταση, αυτόν τον εγκλισμό. Με δύο λόγια ο καθένας πώς το αντιλαμβάνεται, πώς αξιοποιεί το χρόνο του, τι έχει να προτείνει, ας πούμε, σε όλους εμάς οι οποίοι βιώνουμε την ίδια κατάσταση. Θέλεις, Βαγγέλη, να κάνεις την αρχή? Ναι, ευχαριστώ. Αυτό που θα ήθελα έτσι, να προτείνω, που το κάνω κι εγώ, είναι κυρίως να προσπαθούμε να κρατάμε ένα ρυθμό, μια ρουτίνα. Φυσικά είναι νέα ρουτίνα, γιατί ζούμε σε νέες συνθήκες, αλλά όσο μπορούμε να κρατάμε μια ρουτίνα εβδομάδας Σαββατοκύριακου και μέσα στη μέρα, είτε μόνοι μας είτε με τα παιδιά, και μιλάω γιατί έχω και εγώ παιδιά, να κρατάμε μια ρουτίνα που να μοιάζει κάπως με την ρουτίνα της προηγούμενης μας ζωής. Και το άλλο είναι σίγουρα μια μεγάλη ευκαιρία να σκεφτούμε πολλά πράγματα, όχι μόνο σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και σε συλλογικό. Και ίσως κυρίως είναι κατάλληλη στιγμή να σκεφτούμε και ενδεχομένως και να αποδεχθούμε ότι στη ζωή έχουμε πολύ λίγο έλεγχο τελικά. Ότι αυτό συνεπάγεται. Συμφωνώ απόλυτα. Άκουγα σήμερα κάποιον, δεν θυμάμαι σε κάποιο κανάλι, έναν ψυχολόγο, ο οποίος σύστηνε ακριβώς αυτό, να διατηρήσουμε όσο μπορούμε μια ρουτίνα, να ξυπνάμε νωρίς, να ντυνόμαστε, να ξυριζόμαστε οι άντρες κτλ. Για να μην, πώς το λένε, ψυχοπλακωθούμε. Γιατί η στασιμότητα δημιουργεί πάντα πρόβλημα. Γιώργο Αγγελετόπουλε. Συμφωνούσα εντελώς με το φίλο μου τον Βαγγέλη στο θέμα της ρουτίνας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κρατάς το ρυθμό που είχες και πριν, ακριβώς για να μην βιώνεις άσχημα τη ρήξη ουσιαστικά αυτή που έχει φέρει στη ζωή μας σε σχέση με την καθημερινότητα ο κορονοϊός. Βέβαια, η τεχνολογία μας βοηθάει στο να κάνουμε αρκετά από τα πράγματα τα οποία κάναμε και πριν, είτε λόγω των ενδιαφερόντων μας, μέσω του ηλεκτρονικού περιβάλλοντος, του υπολογιστή. Προσωπικά έχω λίγο περισσότερο χρόνο να διαβάσω κάποια βιβλία που είχα αφήσει στην άκρη και πάντα αναζητούσα χρόνο, όχι το χαμένο χρόνο που λέει, το χρόνο του Γιώργου, για να πας και μπορέσουμε να διαβάσουμε κανένα βιβλίο. Κατά τα άλλα, η ενασχόληση με τα παιδιά και ένας μικρός περίπαντος, ίσως στην περιοχή. Εμείς έχουμε μια περιοχή εδώ έτσι λίγο πιο ευκόφητη, οπότε ένα μισάωράκι περπάτημα είναι καλό. Αυτό που λες, Γιώργο, το σημειώνουμε και εδώ πολλές φορές. Φανταστείτε, λέμε, να μην είχαμε την τεχνολογία σε αυτή την κατάσταση. Και το δεύτερο και συμπληρωματικό θα έλεγα, να μην είχαμε τις τέχνες. Να μην γέμιζε ο χρόνος μας με τόσο πλούτο, ας πούμε, μουσικής, βιβλίων. Κάποιος, κάπου διάβασα, έθεσε ένα ερώτημα σε αυτούς που πιστεύανε ότι οι καλλιτέχνες δεν είναι χρήσιμοι, είναι άχρηστοι, ας πούμε, σε μια κοινωνία. Και τον καλεί να αναλογιστεί, ας πούμε, τον εαυτό του σε συνθήκες εγκλισμού χωρίς τις τέχνες. Γιώργος Καφιδά. Είναι πολύ ιδιαίτερη περίοδος.
Νομίζω ότι η ρουτίνα σε προσωπικό επίπεδο είναι λίγο δύσκολη υπόθεση, ειδικά σε συνθήκες εγκλισμού. Αλλά νομίζω ότι αυτή η περίοδος είναι και μια ευκαιρία για να έρθουμε, ας πούμε, πιο κοντά με τις οικογένειές μας, με ό,τι ρήξεις μπορεί αυτό να δημιουργεί μέσα στην ημέρα, πρόσκαιρες, προσωρινές ρήξεις, να δούμε τα παιδιά μας που έχουμε περάσει διαστήματα που δεν τα βλέπαμε καθόλου. Και φυσικά αυτό που είπατε και όλοι οι προλαλήσαντες, και να έχουμε χρόνο με τον εαυτό μας, αλλά και με τις τέχνες, περισσότερο χρόνο, και με τα βιβλία και με το διάβασμα και με την ποιοτική τηλεόραση. Νομίζω ότι είναι μια περίοδος που προσφέρεται και για ενδοσκόπηση, για μελέτη, και μαζεύουμε δυνάμεις για να βγούμε μετά στον έξω κόσμο πάλι. Θα έλεγα ότι δεν έχουμε πλέον καμία δικαιολογία. Έχουμε αυτό που ζητούσαμε πάντα. Χρόνο. Εδώ θα κριθούμε αν το εννοούσε ο καθένας. Λοιπόν, Γιώργο, συνεχίζεις να μας παρουσιάσεις τους συγγραφείς μας και τη συζήτηση γύρω από το θέμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε για ένα, κατά την άποψή μου, πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, με τίτλο «Τουρκία, το τρένο του μεγάλου εξυγχρονισμού». Κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Παπαδόπουλος σχετικά πρόσφατα. Έχουμε την τύχη και την τιμή να έχουμε μαζί μας τους συγγραφείς, τον Γιώργο Αγγελετόπουλο και τον Ευάγγελο Αρεταίο. Ομολογώ ότι όταν πήρα αυτό το βιβλίο στα χέρια μου, στην αρχή κάποια πράγματα με ξένησαν. Με ξένησε ο τίτλος, γιατί μιλάει για το μεγάλο εξυγχρονισμό, και όντως δεν είναι αυτό που περιμένει κανείς να διαβάσει αυτή την περίοδο για την Τουρκία. Ξεκινώντας μετά να διαβάζω τις πρώτες σελίδες, με ξένησε μέσα σε εισαγωγικά και ένα ακόμη πράγμα, το ότι αρχικά σκέφτηκα ότι μπορεί να είναι οδηπορικό. Και τυχαίνει πολλές φορές τα οδηπορικά να περιορίζονται σε εικόνες, σε ατμόσφαιρες, και να μην μπαίνουν βαθύτερα στην ουσία των πραγμάτων. Ομολογώ ότι κάθε αρνητική μου προδιάθεση διαψεύστηκε στην πορεία, και γι' αυτό λέω ότι και αυτό το βιβλίο είναι πολύ σημαντικό, πολύ αξιόλογο και σημαντικό, νομίζω, να διαβαστεί από όλους. Είναι ένα βιβλίο που έχει στοιχεία οδηπορικού, αλλά μπαίνει στην ουσία των πραγμάτων. Έχει ιστορικές αναφορές, οι οποίες όμως συνδέονται με το σήμερα και μας δίνουν μια ιδέα και για το πού θα μπορούσε να οδηγηθεί η Τουρκία. Και όντως μιλάει για έναν εξυγχρονισμό ο οποίος έρχεται να ισορροπήσει μια οπισθοδρόμηση. Και όλα αυτά με τρόπο εύληπτο, με τρόπο πολύ ουσιαστικό, με τρόπο που μπορεί να απευθυνθεί σε όλους, και σε κάποιον ο οποίος γνωρίζει την Τουρκία καλά, αλλά και σε κάποιον ο οποίος δεν τη γνωρίζει τόσο καλά. Νομίζω πραγματικά ότι είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο, και η πρώτη ερώτηση που θα έκανα, μιας και έχουμε εδώ τους άμεσα εμπλεκόμενους συγγραφείς, είναι το πώς προέκυψε αρχικά αυτό το βιβλίο. Και σαν ιδέα, αλλά και σαν υλοποίηση. Διότι όντως μιλάμε για ένα οδηπορικό που, αν καταλαβαίνω καλά, έγινε το 2018. Yes. Οπότε, ο Βαγγέλης πρώτα. Ήταν καταρχήν με τον Γιώργο γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, από τότε που ήταν στην Άγκυρα, εγώ στην Κωνσταντινούπολη, και τα τελευταία περίπου 15 χρόνια μιλάμε συνέχεια για την Τουρκία, πολλές φορές και κάθε μέρα. Και όλα αυτά τα χρόνια ουσιαστικά ανακαλύψαμε εκ των υστέρων ότι βλέπαμε τα ίδια πράγματα, απλά από διαφορετική οπτική γωνία. Όταν το 2018, που ήταν μια σημαντική χρονιά, γιατί είχε πολύ σημαντικές εκλογές στην Τουρκία, είχε προηγηθεί το 2016 απόπειρα πραξικοπήματος, ξεκίνησε αυτή η ιδέα για να γίνει κάτι στο έδαφος, να γίνει ένα μεγάλο διπορικό στην Τουρκία, για να δούμε πώς μπορεί να κινείται πια αυτή η χώρα. Αλλάζει, δεν αλλάζει, τι γίνεται και πέραν των περιοχών που συνήθως πηγαίνουμε. Ήταν στο τηλέφωνο με τον Γιώργο, μιλάγαμε
Και πάνω στην κουβέντα του είπα αυτή την ιδέα και μετά του λέω γιατί δεν το γράφουμε μαζί. Γιατί του λέω βλέπουμε τα ίδια πράγματα τόσα χρόνια, εσύ τα βλέπεις από μια άλλη οπτική γωνία, εγώ από μια διαφορετική και θα ήταν εξαιρετικό να μπορέσουμε να τις φέρουμε μαζί αυτές τις γωνίες. Αμέσως μου είπε ναι. Μάλιστα θυμάμαι όταν έγινε το τηλέφωνο αυτό ήμουνα στο Cars και τον είχα πάρει από το Cars. Και σε 3 λεπτά το αποφασίσαμε. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η απόπειρα. Και επειδή η μία οπτική συμπληρώνει την άλλη, ήταν και πολύ ευχάριστο να το κάνουμε μαζί, δηλαδή και η προεργασία, αλλά και όταν ξεκινήσαμε να γράφουμε. Και ήταν και πολύ, θα έλεγα, εύκολο. Έρεαν οι ιδέες, οι λέξεις, ήταν πολύ εύκολο. Άρα ουσιαστικά έχουμε τη βάση ενός οδηπορικού, πάνω στο οποίο μετά ήρθε ο Γιώργος Αγγελετόπουλος και πρόσθεσε το ιστορικό, ίσως υπόβαθρο, περισσότερο, κάποιες πιο πολιτικές αναφορές. Το αντιλαμβάνομαι σωστά? Γιώργο. Ήταν κοινή προσπάθεια σε όλα αυτά. Φυσικά το οδηπορικό ανήκει αποκλειστικά στο Βαγγέλη, αυτός έκανε τα ταξίδια. Αυτό που θέλω να σταθώ εγώ είναι ακριβώς αυτό το οποίο είπε ο Βαγγέλης, ότι αυτό το βιβλίο βγήκε πάρα πολύ άνετα. Γιατί ήταν το αποτέλεσμα όλης αυτής της μακρόχρονης φιλίας μας καταρχήν και δεύτερον όλης αυτής της μακρόχρονης συσσόρευσης διαβασμάτων, εμπειριών, ζωής στην Τουρκία, επαφής με τους ανθρώπους και παράλληλα όλα αυτά πώς αντανακλώνται και πώς διηθίζονται μέσα από τα διαβάσματά μας. Είναι σημαντικό ότι καταλήγαμε να βλέπουμε από διαφορετικές μεριές το ίδιο πράγμα. Αυτό που ίσως, Γιώργο, εσένα σε ξένησε στην αρχή, ότι συνήθως στην Ελλάδα αυτό με το οποίο ασχολούμαστε είναι το διμερές. Είναι άντε το περιφερειακό όταν έχουμε ζητήματα. Ποτέ κανένας δεν έχει κάνει τον κόπο να κοιτάξει λίγο τι γίνεται μέσα στην Τουρκία, όχι απολύτως ανεξάρτητα, αλλά και σε συνάρτηση με αυτό, αλλά να επικεντρώσει τη ματιά του σε αυτά που τεκταίνονται μέσα στο εσωτερικό της χώρας. Από αυτή την άποψη, εγώ θα έλεγα ότι ήταν το αποτέλεσμα, το απάβγασμα μιας μακράς περίοδου συσσόρευσης γνώσεων και παρατηρήσεων. Σαν αναγνώστης... Ναι, παρακαλώ. Συγγνώμη, να προσθέσω κάτι εδώ. Ουσιαστικά είναι το πάντρεμα, αν θέλεις, μιας δημοσιογραφικής ρεπορταζιακής ματιάς και μιας ακαδημαϊκής ματιάς, που είναι του Γιώργου. Αυτό είναι. Ή το έδαφος, δηλαδή το τι γίνεται, τι βγάζει το ρεπορτάζ, οι κουβέντες με τον κόσμο, όλα αυτά τα πράγματα, όλες οι αναλύσεις που κάνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι, και βάζοντας από πάνω και ένα άλλο επίπεδο, το πιο ακαδημαϊκό. Είναι ένα πάντρεμα το οποίο στην πράξη, εγώ το λέω από την πλευρά του αναγνώστη, έχει πετύχει. Και αυτό που είπατε ότι βγήκε εύκολα αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω αν έχει σημασία, αλλά είναι και ένα βιβλίο που διαβάζεται εύκολα, χωρίς να είναι ανούσιο ή ρηχό, σε καμία περίπτωση. Ως προς την ουσία τώρα του βιβλίου, επειδή η Τουρκία μας αφορά και στο διμερές, και επειδή οι τάσεις μέσα στην Τουρκία νομίζω ότι επηρεάζουν και τη στάση της απέναντι στον έξω κόσμο και τη στάση της απέναντι στην Ελλάδα. Τι γίνεται, τι έχετε καταλάβει για αυτή τη χώρα και την πορεία της, την ισορροπία αυτή ανάμεσα στον εξυγχρονισμό και στις υβριδικές ταυτότητες που αναδύονται και την οπισθοχώρηση? Τώρα αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα, εδώ φύγεις πολλά πράγματα. Για να δώσουμε έτσι το πνεύμα, μια εικόνα, να αναλύσουμε όλο το βιβλίο θα είναι πολύ δύσκολο, αλλά έτσι να δώσουμε το πνεύμα του τι καταλαβαίνουμε, πού κινείται η Τουρκία και να το συνδέσουμε και με το σήμερα φυσικά. Μια μικρή παρατήρηση πριν σχολιάσουμε. Το γεγονός ότι το βιβλίο γράφτηκε με αυτόν τον τρόπο ήταν στόχος μας. Δηλαδή δεν θέλαμε ένα βαρύ ακαδημαϊκό βιβλίο πηγμένο στις σημειώσεις ή από την άλλη ένα καθαρά οδηπορικό βιβλίο το οποίο θα είναι διανθισμένο με μερικές σκέψεις.
Θέλαμε να πιάσουμε κάποια ζητήματα στην ουσία τους, αλλά θέλαμε να τα δώσουμε στον αναγνώστη με έναν τρόπο εύληπτο. Με έναν τρόπο που θα μπορούσε να νιώσει τον εαυτό του εξοικειωμένο με κάποιες πραγματικότητες που ίσως βρίσκονται πάρα πολύ μακριά ή πέραν των ενδιαφέροντων του. Εφόσον το κρίνεις εσύ ως αναγνώστης και ως δημοσιογράφος έτσι, σημαίνει ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το πράγμα έχει πετύχει και μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Τώρα, 2 λόγια για αυτά τα οποία μας ρώτησες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για οποιονδήποτε έχει ζήσει, έχει μελετήσει στην Τουρκία, και αυτό ίσως είναι και η γοητεία της χώρας, να πει ότι εγώ ξέρω την Τουρκία. Αυτή η ευκολία με την οποία πολλές φορές στην Ελλάδα ή ενδεχομένως και στο εξωτερικό να αρθρώνεται αυτή η κουβέντα, για μας είναι ξένο. Δεν είναι εύκολη χώρα. Έχει πάρα πολλούς δεδάλους, πολιτικούς και κοινωνικούς, και ίσως γι' αυτό είναι και γοητευτική. Γιατί αν λέγαμε ότι την ξέραμε κιόλας, μετά κάποια στιγμή θα αρχίσαμε να βαριόμαστε κιόλας. Έχει πάρα πολλές πτυχές. Εμείς επιλέξαμε μια συγκεκριμένη που εστιάζει στην κοινωνία. Ποια είναι αυτή, να δούμε πώς, αν τελικά μιλάμε για μια κοινωνία ενιαία, ή αν μιλάμε για αυτό που περιγράφουμε στο βιβλίο μας, τις 3 Τουρκίες, με οικονομικούς, κοινωνικούς και πολιτικούς όρους. Είχαμε την τύχη να ζήσουμε την Τουρκία σε διάφορες φάσεις της ανάδυσης, και εγώ και ο Βαγγέλης. Από τη δεκαετία του 90 ανάδυσης του πολιτικού Ισλάμ και με τον Έρμπακαν και με τον Έρντογαν μετά. Οπότε είχαμε συσσωρεύσει κάποιες εμπειρίες. Το κεντρικό ερώτημα που μας απασχόλησε είναι: ανταποκρίνεται η κοινωνία σε αυτό που η πολιτική εξουσία θέτει ως στόχο? Δηλαδή, τραβάει την οδό του συντηρητισμού, τραβάει την οδό της Ισλαμοποίησης, ή τελικά έχει δικές της δυναμικές? Και ανακαλύψαμε εκεί πάνω σε αυτό κάποια πράγματα. Μπορώ να προσθέσω εδώ και λίγο, και ίσως αυτό που μας ενδιαφέρει πολύ και προσπαθήσαμε να δώσουμε είναι το κοινωνικό σαφώς, αλλά και το ανθρωπολογικό. Και σε αυτό το μέτωπο, αυτή η διαφοροποίηση, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη η σχιζοφρένεια, αλλά αυτή η μεγάλη διαφοροποίηση ανάμεσα σε αυτό που φαίνεται και σε αυτό που βρίσκεται από κάτω είναι πολύ σαφής με τις γυναίκες που φοράνε την μουσουλμανική μαντήλα. Όπως δεν το έχω πει εγώ αυτό, το έχει πει μια Τούρκης ακαδημαϊκός, ότι κάτω από κάθε μαντήλα υπάρχει μια διαφορετική ιστορία. Και όταν λέει κανείς ιστορία, μια διαφορετική ανθρωπολογική ιστορία. Το ότι λοιπόν τα τελευταία 20 χρόνια, 15-20 χρόνια, βλέπουμε στην Κωνσταντινούπολη, σε περιοχές που παλαιότερα δεν βλέπαμε γυναίκες να φοράνε μαντήλα και ξαφνικά βλέπουμε πάρα πολλές, αυτό πρώτον δεν σημαίνει ότι αυξήθηκε ο αριθμός των γυναικών που φοράνε μαντήλα. Η τελευταία, αν θυμάμαι καλά, Γιώργο, δημοσκόπηση που είχαμε δει ήταν τη Σκόντα πριν από κάποιους μήνες, έδειχνε ότι έχει οριακά μειωθεί κιόλας ο αριθμός τους. Και δεύτερο και βασικότερο, γιατί δεν είναι ποιοτικό, δεν είναι ποσοτικό το θέμα, είναι ποιοτικό, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι, είναι ότι κάθε γυναίκα το φοράει για άλλο λόγο. Και ουσιαστικά αυτό που έγινε στην Τουρκία είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που μέχρι πρότινος δεν είχαν πρόσβαση στο δημόσιο χώρο πολλών περιοχών, τις οποίες μονοπολούσαν σχεδόν σε εισαγωγικά και μαλικές, οι εκοσμικευμένες ελίτ και οι εκοσμικευμένες μεσαίες τάξεις, άρχισαν να πηγαίνουν και οι γυναίκες και οι μουσουλμάνοι, οι συντηρητικοί μουσουλμάνοι, και έτσι δόθηκε μια άλλη εικόνα και του δημόσιου χώρου και βεβαίως ανθρωπολογική. Και εκεί που το βλέπουμε και ακόμα πιο σαφώς είναι στην Ισλαμική μόδα για τις γυναίκες. Ήταν σαφές. Αυτό με τον Γιώργο το ζήσαμε και μάλιστα θυμάμαι το συζητάγαμε από τα τέλη του 90, κυρίως αρχές του 2000, όπου ανάμεσα στο 2000-2001 σχεδόν μέχρι το 6-7 ήρθαν τα πάνω κάτω στο Ισλαμικό δίσημο. Ήταν απίστευτη η ταχύτητα, η ηλικιώδης ταχύτητα των αλλαγών τότε. Και οι αλλαγές προς εξυγχρονισμό ουσιαστικά. Έτσι. Δηλαδή, ουσιαστικά οι γυναίκες έγιναν και συνεχίζουν έτσι, να είναι πολύ πιο θηλυκές, να έχουν
να έχουν κατακτήσει μια νέα θηλυκότητα με άλλους αισθητικούς κανόνες, αλλά θηλυκότητα όμως, έτσι, και κερδίζοντας αυτό και μια ανεξαρτησία. Μου επιτρέπετε μία παρατήρηση πριν συνεχίσεις, Γιώργος Καφιδά, από την πλευρά του απλού πολίτη που δεν έχει σπουδαία εμπειρία και νομίζει ότι ξέρει, νομίζω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αυτό που ξέρουμε από Τουρκία είναι δυτικά παράλια. Νομίζω ότι δεν έχουμε ιδέα τι συμβαίνει λίγο ή πολύ ανατολικότερα. Ίσως πολλοί πιστεύουν ότι η πρωτεύουσα είναι η Κωνσταντινούπολη. Δεν ξέρουμε πόσο βαθιά είναι η Άγκυρα. Έχουμε μια συγκεκριμένη εικόνα ή καθόλου εικόνα για το τι γίνεται ανατολικότερα των δυτικών παραλίων. Γιώργος Καφιδά, συγχωρείτε για την παρέμβαση. Όχι, είναι εύστοχη η παρέμβαση, γιατί το βιβλίο δίνει αυτή την εικόνα. Φεύγει από τα δυτικά παράλια, πάει πιο βαθιά, μιλάει για τις τρεις Τουρκίες που ανέφερε ο Γιώργος Αγγελετόπουλος και τη δίνει μέσα και από εικόνες οδηπορικού, αλλά οδηπορικού που συνοδεύεται από αυτή την ανάλυση και ένα ιστορικό βάθος που εξηγεί και το σήμερα. Το ότι επιλέξατε να μιλήσετε για αυτές τις εξυγχρονιστικές τάσεις είχε να κάνει με το γεγονός ότι είναι κάτι που, ας πούμε, στην Ελλάδα, σε χώρες όπως η Ελλάδα, δεν αναφέρεται σχεδόν καθόλου, στα μίντια τουλάχιστον. Υπήρχε ένα κενό, δηλαδή, στη βιβλιογραφία ή στην ειδησιογραφία που θελήσατε να καλύψετε? Νομίζω ότι ξεκινήσαμε ανάποδα. Από την άποψη ότι πρώτα ήταν αυτό το οποίο μας ξένησε στην αρχή τα πρώτα χρόνια και μετά μας προκάλεσε το ενδιαφέρον και αρχίσαμε να ασχολούμαστε πάρα πολύ, και ο Γιώργος και εγώ, με αυτό το κομμάτι της κοινωνίας, και στην πορεία ανακαλύψαμε ότι όντως υπάρχει και ένα κενό δημοσιογραφικό, αλλά και έτσι για άλλη μια φορά παντρέψαμε αυτό που βλέπαμε εμείς με πολύ ένταση και το οποίο μας ενδιέφερε όλο και περισσότερο, με ένα κενό που όντως υπήρχε, και η ταπεινή μου άποψη είναι ότι υπάρχει ακόμα, και δεν είναι παράλογο, διότι σαν Ελλάδα δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στα διμερεί, που είναι και πολύ φυσιολογικό. Οπότε εκ των πραγμάτων οι συζητήσεις και οι αναλύσεις για βαθύτερα πράγματα μέσα στην Τουρκία ίσως πολλές φορές έρχονται σε δεύτερη μοίρα, διότι αυτό που μας καίει, ας πούμε, είναι το διμερές. Οι εξυγχρονιστικές τάσεις εντός της Τουρκίας μπορούν να επηρεάσουν το διμερές? Το επηρεάζουν ή είναι ευσεβής πόθος και θα θέλαμε μια εξυγχρονισμένη Τουρκία ή περισσότερο εξυγχρονιστική να έχει και διαφορετική στάση απέναντι στην Ελλάδα? Τώρα ξεφεύγουμε και λίγο από το βιβλίο, αν και νομίζω ότι και αυτό το αγγίζεται μέσα. Έχει να κάνει με τον ορισμό του εξυγχρονισμού. Αυτό που είδαμε εμείς με το Βαγγέλη, για το οποίο θελήσαμε να γράψουμε, είναι αυτό που ξεδιπλωνόταν μπροστά μας. Το βλέπαμε. Το βλέπαμε σε μια μακρά περίοδο χρόνου. Αυτό καταρχάς αλλάζει πολύ σημαντικό κομμάτι της κοινωνίας και έχει να κάνει κυρίως με την ανάδυση των νέων αστικών, με την έννοια του αστού, του κατοίκου των πόλεων, των νέων αστικών μουσουλμανικών τάξεων και των νέων αναγκών της νέας κουλτούρας που φέρνουν μαζί τους. Αυτό καταρχήν, εάν θα έπρεπε να μεταφραστεί σε κάτι, είναι σε μια αλλαγή της πολιτικής του στάσης. Αλλαγή πολιτικής στάσης σημαίνει ότι ενδεχομένως να μην βρίσκουν πλέον στο κυβερνών κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης το πολιτικό τους εκφραστή. Για να μεταφραστεί αυτό σε συμπεριφορά σημαίνει ότι πάνε και ψηφίζουν κάτι άλλο. Αυτό καταλαβαίνετε ότι για να ψηφίσουν κάτι άλλο συναρτάται από άλλα πράγματα. Αν υπάρχει συγκροτημένη τέτοια διαφορετική κομματική δομή, αν τους εκφράζει, αν τους δίνει την ηγετική εικόνα την οποία θέλουν, αν εκφράζει τις ανάγκες τους, τα συμφέροντά τους ή τις αξίες τους. Αυτό επιδρά λοιπόν καταρχήν στο εσωτερικό της Τουρκίας. Για να επιδράσει τώρα, επίσης, ο εξυγχρονισμός είναι μια διαδικασία η οποία δεν αγκαλιάζει μόνο το κυβερνών κόμμα, το κόμμα που κυβερνάει τα τελευταία 16-17 χρόνια στην Τουρκία, αγκαλιάζει και την αντιπολίτευση, η οποία είχε μάθει, το Τζεχαπέ του Κελτζντάρογλου, είχαν μάθει σε ένα συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, ουσιαστικά έχοντας παγιώσει τα προηγούμενα χρόνια την επιρροή τους πάνω στο κεντρικό κράτος, ενώ τώρα για μακρά περίοδο χρόνου βρίσκονται εκτός.
Άρα αναγκαστικά και αυτοί πρέπει να επαναπροσαρμόσουν τις αξίες τους, τις ανάγκες τους, αλλά αυτό πάλι δεν είναι στατικό. Έχει να κάνει και με τον καινούριο κόσμο που αναδύεται. Σκεφτείτε ότι αν αυτοί είχαν 17 χρόνια να δουν εξουσία, υπάρχουν παιδιά 17 χρονών που σε λίγο θα ψηφίζουν. Αυτοί είναι νέοι ψηφοφόροι. Δεν έχουν ζυμωθεί κατά ανάγκη με τις ίδιες αξίες του Τζαγαπέ που έχουν ζυμωθεί οι 60χρονοι, 70χρονοι οπαδοί του. Θέλω να πω κοντολογής ότι είναι μια διαδικασία ο εξυγχρονισμός και ίσως μας δοθεί στη συνέχεια της συζήτησης η ευκαιρία να πούμε και από τι αποτελείται. Δεν ζυμώνει μόνο το κυβερνό κόμμα, ζυμώνει και το κόμμα της αντιπολίτευσης. Αλλάζει τις τάσεις, ενδεχομένως να αλλάξει και τις συμπεριφορές. Εάν αυτά μεταβληθούν, το τρίτο ζητούμενο είναι αυτό που ρωτάτε. Πώς αυτά τα πράγματα θα βρουν απήχηση απέναντι στη χώρα μας. Αυτό είναι όμως, έχει πολλή υπόθεση μέσα του. Υποθετικά αν εννοώ. Μιας και το αναφέρατε. Ας πούμε λοιπόν, έτσι, σαν βασικές σκέψεις, σε τι συνίσταται αυτός ο εξυγχρονισμός που αναφέρεται στον τίτλο του βιβλίου? Τι είναι μια απομάκρυνση από το παραδοσιακό, έτσι, πουριτανικό, θρησκευτικό Ισλάμ? Είναι μια αναδιαμόρφωση, αναμόρφωση του θρησκευτικού αισθήματος, της θρησκευτικής έκφρασης? Έχει πολιτικά χαρακτηριστικά, έχει χαρακτηριστικά κοινωνικά περισσότερο? Έχει όλα αυτά τα οποία αναφέρατε, με κυρίαρχο αυτό της απομάκρυνσης από τις θρησκευτικές επιταγές. Αυτή δεν είναι μια διαδικασία ευθύγραμμη. Είναι μια διαδικασία που, όπως και στη Δύση, ακολούθησε πολλές φάσεις, πολύ κόπο και πολύ πόνο, γιατί είναι ουσιαστικά η σύγκρουση του ανθρώπου με την παραδοσιακή συνείδησή του. Η απομάκρυνση λοιπόν από τις θρησκευτικές επιταγές, όπως και αν τις ορίσει κανείς, είτε ως επιταγές της επίσημης θρησκείας, είτε ως θρησκευτικές επιταγές που κυριαρχούν στην κοινωνική ζωή, παραδείγματος χάριν σε θέματα υγείας, σε θέματα οικογένειας, σε θέματα σεξουαλικότητας. Το πρώτο είναι αυτό, η απομάκρυνση. Το δεύτερο έχει να κάνει με ορισμένα κοινωνιολογικά χαρακτηριστικά που βιώνει η Τουρκία από το 1960. Αστιφιλία. Οι άνθρωποι φεύγουν από τα χωριά και έρχονται στις πόλεις. Αλλάζει ο τρόπος ζωής. Αλλάζει ο τρόπος που αντιλαμβάνονται το χώρο. Αλλάζει ο τρόπος που αντιλαμβάνονται την εργασία τους. Εάν η εργασία φερειπίν είναι στο επίκεντρο της ανθρώπινης δραστηριότητας ή όχι. Αυτό είναι μια διαδικασία βαθιά επηρεασμένη στη Δύση από τα διδάγματα του προτεσταντισμού, η οποία καθαγίαζε ουσιαστικά την εργασία και όχι κάτι άλλο, ως κέντρο, επίκεντρο στη ζωή του ανθρώπου. Υπάρχει η εισβολή των νέων τεχνολογιών. Ο κόσμος δεν είναι κατακαιρματισμένος. Το χωριό στην Ανατολία ή η επαρχιακή πόλη δεν είναι απομονωμένη από τον κόσμο. Υπάρχει τηλεόραση, βλέπει, έχει διεθνείς ειδήσεις. Υπάρχει το ίντερνετ. Όσο πετσοκεκομμένο και αν είναι, για πολιτικούς λόγους, ενδεχομένως για κοινωνικούς λόγους ή για λόγους όπως αυτούς που αναφέραμε, αναζητήσεων, μουσικής, κουλτούρας και υποκουλτούρας, μουσικής, οτιδήποτε. Σου δίνει την ευκαιρία να συνδέεσαι όχι μόνο με τα μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά και με τον υπόλοιπο κόσμο. Καταλαβαίνετε ότι αυτές είναι κατακλυσμιαίες αλλαγές. Είναι ο φίλος μου Παγγέλης το είπε πολύ, κάνει τεκτονικές αλλαγές στην Τουρκία. Και όχι μόνο φυσικά, αλλά μιας και μιλάμε για την Τουρκία, είναι οι τεκτονικές αλλαγές για το άτομο, για την κοινότητα και για την κοινωνία της Τουρκίας. Αυτό που ήθελα να προσθέσω είναι ότι δεν πρέπει να εννοούμε ή να θεωρούμε ότι εξυγχρονισμός σημαίνει απαραίτητα μείωση του εθνικισμού ή οτιδήποτε τέτοιο. Μπορεί να έχουμε μια πολύ εξυγχρονισμένη Τουρκία δίπλα μας, η οποία να παραμένει πολύ προσιλωμένη σε εθνικιστικά ιδεώδη. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τις ανθρωπολογικές και κοινωνιολογικές δυναμικές και αλλαγές, έχει να κάνει, όπως είπε και ο Γιώργος, και με το ευρύτερο περιβάλλον πλέον και της περιφέρειας της Τουρκίας, αλλά και το παγκόσμιο. Και έχει να κάνει βεβαίως και με το πώς ο εθνικισμός στο τέλος της ημέρας επηρεάζει την οικονομία. Αυτό που βλέπαμε μέχρι πρότινος είναι ότι ένας συνδυασμός μέχρι ενός ορίου εθνικισμού δεν δημιουργούσε πρόβλημα στην τουρκική οικονομία, η οποία τουλάχιστον για τα 10 πρώτα χρόνια, ίσως και λίγο παραπάνω της διακυβέρνησης του κόμματος του Τάιπ Ερντογάν, έκανε και μια
μεγάλα άλματα. Το κατά πόσο ήταν φούσκα ή όχι είναι άλλη κουβέντα, αλλά στο καθημερινό επίπεδο ο κόσμος είδε ότι μπορεί να ζει πάρα πολύ καλύτερα σχέση με παλαιότερα χρόνια. Εκεί που θα δούμε το πώς αυτές οι αλλαγές για τις οποίες μιλάμε τώρα και τις οποίες έχουμε καταγράψει όσο μπορέσαμε στο βιβλίο επηρεάζουν ή θα επηρεάσουν το πολιτικά είναι όταν θα δούμε να έρχονται σε σύγκρουση ο υπερεθνικισμός, αυτός που υπάρχει πια στην Τουρκία, με την οικονομία. Δηλαδή, αν όλη αυτή η εξωτερική πολιτική, όλη αυτή η νεοοθωμανική μεγαλομανία και όλο αυτό το ιδεολογικό αφήγημα περί Νέας Τουρκίας κτλ. Θα έρθουν κάποια στιγμή και θα πλήξουν την οικονομία. Κάτι που έχει ήδη αρχίσει να γίνεται, απλά δεν είναι ακόμα πάρα πολύ σαφές για ένα πολύ μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Θεωρείτε ότι η τρέχουσα κρίση, η αναπάντεχη αυτή η κρίση με την πανδημία, που έχει αγγίξει και την Τουρκία με έναν τρόπο πολύ έντονο, πράγμα που οφείλεται και στους χειρισμούς της ίδιας της τουρκικής κυβέρνησης, ανατρέπει κάποια από όσα αναφέρετε μέσα στο βιβλίο σας? Εγώ, όσο μπορώ να το σκεφτώ τώρα, νομίζω πως δεν ανατρέπει κάτι προς το παρόν. Μιλάτε στο βιβλίο για τις τρεις Τουρκίες και μιλάτε και για μια αναδυόμενη μεσαία τάξη που θα μπορούσε ίσως να αλλάξει κάποια πράγματα. Δεν ξέρω εάν το μέλλον της οικονομίας της τουρκικής πώς θα μπορούσε να επηρεάσει αυτή τη μεσαία τάξη, η οποία ως μεσαία τάξη και ως ψηφοφόροι θα μπορούσε να επηρεάσουν και την κατεύθυνση, την πολιτική. Αλλά βλέπετε να αλλάζουν σημαντικά τα δεδομένα υπό τη σκιά της τρέχουσας πανδημίας? Υπάρχει σίγουρα, όταν υπάρχει μια οικονομική κρίση, αυτή που πλήττεται είναι η μεσαία τάξη καταρχήν. Με την έννοια, όχι ότι δεν πλήττονται οι υπόλοιποι, απλώς πλήττονται συνήθως όλες αυτές οι συνήθειες οι κοινωνικές που περιγράφουμε και στο βιβλίο μας, οι οποίες πλέον δεν μπορούν να συνεχίζονται. Π.χ. λέμε ότι υπάρχει μια καινούργια Ισλαμική μεσαία τάξη στην Τουρκία, η οποία τι κάνει, σπουδάζει τα παιδιά της. Έτσι. Δεν γινόταν παλαιότερα, ενδεχομένως και στο εξωτερικό. Δεύτερον, έχει καταναλωτικές συνήθειες. Τρίτον, κάνει τουρισμό. Έρχεται στην Ελλάδα ή πηγαίνει στα Βαλκάνια ή στην Ευρώπη. Θέλω να πω ότι ένα σύνολο πρακτικών και συμπεριφορών με τις οποίες ήμασταν εξοικειωμένοι εμείς στην Ελλάδα να τις έχει μεσαία τάξη, πλέον με τον Ερντογάν τις έχουν και στην Τουρκία. Σίγουρα όταν υπάρχει μια οικονομική κρίση και γι' αυτό ο Ερντογάν λέει ότι πρέπει να συνεχίσουν να κινούνται οι τροχοί της οικονομίας, γι' αυτό και δεν επιβάλλει γενικό lockout, σίγουρα τότε πλήττεται αυτή η μεσαία τάξη. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, εδώ έχουμε μια οικονομική κρίση η οποία συνδυάζεται με μια πανδημία. Πανδημία τι σημαίνει? Μια κρίση που πλήττει την υγεία των ανθρώπων, ανεξαρτήτως τάξης. Ο συνδυασμός αυτών των δύο θα δώσει ένα αποτέλεσμα. Ποιο αποτέλεσμα θα είναι αυτό? Δεν το ξέρω. Δηλαδή, εννοώ ότι είμαστε ακόμα στη διαδικασία. Μπορεί να κάνουμε κάποιες υποθέσεις. Συνήθως οι κρίσεις αναδεικνύουν και ηγεσίες. Υπό αυτή την έννοια, αν ο Ερντογάν καταφέρει να πείσει ότι ως ηγέτης, όχι εμάς, όχι εμένα τον Βαγγέλη, τον Γιώργο και τον Παναγιώτη, αλλά τον Μεχμέτ, τον Οσμάν, την Αϊσέ και την Φατμά. Εάν πείσει λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους ότι ως ηγέτης κατάφερε να ξεπεράσει, χωρίς να πλήξει βασικές αξίες, αυτή την κρίση, ενδεχομένως να δούμε και μία άνοδο στη δημοτικότητά του. Σαν ενδεχόμενο το λέω. Προσωπικά η δική μου γνώμη είναι ότι ο συνδυασμός οικονομικής κρίσης και της πανδημίας σε μεσοπρόθεσμα, και όταν λέω μεσοπρόθεσμα εννοώ μέχρι τις εκλογές του 2023 που είναι αυτές που ξέρουμε αυτή τη στιγμή θα γίνουν, θα οδηγήσουν μάλλον σε μια κάμψη της απήχησης του. Γέλη. Αυτό που θέλω να σημειώσω είναι ότι τώρα είναι κάτι πάλι πράγματα κουβέντες που κάναμε και είδαμε με τον Γιώργο τις τελευταίες εβδομάδες. Βρισκόμαστε πάλι σε μια κατάσταση υβριδική στην Τουρκία. Δηλαδή έχουμε από τη μια μεριά ένα ορθολογικό αφήγημα το οποίο στηρίζεται σε επιστημονικές αξίες και το εκφράζει κυρίως αυτή τη στιγμή ο Υπουργός Υγείας
ο κύριος Κοντζά, ναι, ο οποίος ουσιαστικά προσπαθεί να ακολουθήσει αυτά που λένε οι επιστήμονες. Λέω προσπαθεί γιατί δεν τα καταφέρει πάντα, για πολιτικούς λόγους. Και έχουμε και ένα άλλο κέντρο βάρους απέναντι στην επιδημία, που είναι η ανώτατη, το Διανέτ. Διεύθυνση Θρησκευτικών Υποθέσεων. Η Διεύθυνση Θρησκευτικών Υποθέσεων της Τουρκίας, που έχει ένα εντελώς διαφορετικό αφήγημα, έτσι, το οποίο πηγαίνει πολύ πιο φυσικά στο θρησκευτικό. Αυτό είναι σε επίπεδο κράτους. Άρα έχουμε ήδη δύο διαφορετικά αφηγήματα, τα οποία ήδη δημιουργούν πρόβλημα. Δηλαδή, όταν στην Επιτροπή Σοφών που έχει φτιάξει το Προεδρικό για την αντιμετώπιση της πανδημίας, επέμενε η Διεύθυνση Θρησκευτικών Υποθέσεων να έχει εκπρόσωπο και επέμενε και για τη δεύτερη και όλα αυτά δημιουργήσαν μεγάλα προβλήματα στην Τουρκία και δημόσια, στο δημόσιο διάλογο. Επίσης, σε επίπεδο κοινωνίας έχουμε επίσης διαφορετικές απόψεις. Έχουμε ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού, αυτοί οι αστεί, οι οποίοι είτε είναι συντηρητικοί μουσουλμάνοι, είτε κοσμικευμένοι και μαλιστές, ουσιαστικά αντιδρούν με τον ίδιο ορθολογικό τρόπο, δηλαδή μένουν σπίτια τους και προσέχουν, φοράνε μάσκες κτλ. Τους επιτρέπουν βέβαια και οι οικονομικές τους συνθήκες. Έτσι. Και υπάρχει και οι οποίοι το πρώτο τους αντανακλαστικό, αν χρειαστεί οτιδήποτε, θα ακούσουν τον επιστήμονα, θα πάρουν τον γιατρό, θα διαβάσουν κάτι επιστημονικό. Και έχουμε και ένα άλλο σημαντικό μέρος, των εργατικών και χαμηλότερων τάξεων, οι οποίες και δεν δίνουν την ίδια σημασία στον ιό και δεν τους το επιτρέπουν οι οικονομικές συνθήκες και αναγκάζονται να βγαίνουν έξω να δουλεύουν, και κυρίως αυτοί ακολουθούν τα κηρύγματα πολλών θρησκευτικών κληρικών μουσουλμάνων, ένα είδος τηλεευαγγελιστών που υπάρχει στην Τουρκία εδώ και πολλά χρόνια, οι οποίοι όλο αυτό το θέμα της πανδημίας το συνδέουν με την αμαρτία, με σεξουαλική ασυνοσία κτλ. Άρα έχουμε και ένα τρίτο διπλό αφήγημα σε πολιτικό πλέον επίπεδο του ίδιου του Ταΐπ Ερντοάν και των ανθρώπων του, οι οποίοι δεν χρησιμοποιούν ελάχιστα μια θρησκευτική, θρησκοκεντρική ρητορική, πέραν από κάποιες εκφράσεις πολύ πάγιες. Όλο το αφήγημά τους δεν είναι θρησκευτικό, έτσι, δεν πηγαίνουν προς το Ισλάμ, αλλά πηγαίνουν όταν βρίσκουν τα δύσκολα προς τα πίσω, που είναι πάλι ο Κεμάλ Ατατούρκ. Και γι' αυτό και πριν από μια εβδομάδα ο ίδιος ο Ερντοάν, όταν ήθελε να δώσει το πώς θα το χειριστεί η Τουρκία την πανδημία και να δώσει ένα μοντέλο οικονομικής διαχείρισης κτλ., αναφέρθηκε σε διαταγή του Κεμάλ Ατατούρκ το 19 θυμάμαι, το 19, που ήταν ουσιαστικά μια πλήρης κινητοποίηση της κοινωνίας, της οικονομίας μάλλον, έτσι, από επίπεδο νοικοκυριών μέχρι επίπεδο εταιριών και εργοστασίων, για να βοηθάει το στρατό. Και χρησιμοποίησε και αυτή τη φράση που είχε χρησιμοποιήσει κατά το Τούρκο, και αυτό δημιούργησε μεγάλη ένταση στο δημόσιο διάλογο. Έτσι έχουμε και πάλι διαφορετικές Τουρκίες, οι οποίες και μέσα στις διαφορετικές Τουρκίες υπάρχουν και διαφορετικά αφηγήματα. Είναι σαν να έχουμε τις ρώσικες κούκλες. Ανοίγουμε μία, βγάζουμε άλλη, βγάζουμε άλλη. Και εξού και όλο αυτό το χάος που δημιουργήθηκε την Παρασκευή το βράδυ, όταν ανακοινώθηκε στις 10 το βράδυ ότι στις 12 τα μεσάνυχτα θα κλειστούν τα πάντα μέχρι την Κυριακή το βράδυ, ας πούμε, θα γίνει στις μεγάλες πόλεις lockdown αυστηρό κτλ. Και όλο αυτό το θρίλερ χθες τη νύχτα με την παρέτηση του Σοηλού κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα, εκτός ότι δείχνουν την δυσλειτουργικότητα, τη δυσλειτουργία του συστήματος του Προεδρικού, ούτως ή άλλως, δείχνουν όμως βαθύτερα και αυτές τις αντικρουόμενες δυναμικές που υπάρχουν σε όλα τα επίπεδα της κοινωνίας και της πολιτικής.
Και δεν έχουν να κάνουν μόνο με το προεδρικό, έχουν να κάνουν με την ίδια πια την κοινωνία και με το ότι βρίσκεται ανάμεσα σε δύο δρόμους. Είναι σε μια μόνιμη υβριδοποίηση. Και όπως είπε και ο Γιώργος πριν, είμαστε σε μια διαδικασία. Δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει αυτό και πώς. Το που λέει ο Βαγγέλης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα σε μια διαδικασία. Εμείς έχουμε κάνει κάποιες βασικές παρατηρήσεις και κάποιες δεδομένες παραδοχές στο βιβλίο. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, είναι πολύ σημαντικό να δούμε πώς θα συνεχίσει να διαμορφώνεται αυτή οι υβριδικές ταυτότητες στην κοινωνία και του κυβερνώντος κόμματος, ή τουλάχιστον αυτών που μέχρι τώρα ήταν οπαδοί του κυβερνώντος κόμματος και τώρα βιώνουν μια συνειδησιακή κρίση και κρίση συμφερόντων φυσικά, και των υπολείπων και των αντιπολιτευομένων. Δηλαδή πρέπει να δούμε, θα επανέλθει ας πούμε το Τζέχαπέ στο αφήγημα του σκληρού εθνικισμού υπό το βάρος του Μεχαπέ και του καλού κόμματος. Θα επικρατήσουν οι φωνές οι πιο μετριοπαθείς, όπως είναι του Κιλιτζάρογλου, ο οποίος διεξάγει και ένα πείραμα κομματικό και κοινωνικό αυτή τη στιγμή μέσα στο κόμμα του. Πρέπει να δούμε λίγο στη μέση διάρκεια, να δούμε, γι' αυτό και ανέφερα έτσι εντελώς σχηματικά μια ημερομηνία το 2023, γιατί όλα αυτά, επειδή καταλαβαίνω ότι το ζητούμενο είναι αν μεταφράζονται πολιτικά, πρέπει να μεταφραστούν στο διμερές. Για να μεταφραστούν πολιτικά πρέπει να έχουμε ένα όριο. Ας πούμε το 2023, πρέπει να δούμε και το 2020 που μας απομένει, το 2021, το 2022, αυτοί οι άνθρωποι τι κάνουν. Το 19 είχαμε, ας πούμε, εμείς γράψαμε το βιβλίο το 18. Το 19 είχαμε την τύχη να γίνουν ενδιάμεσες εκλογές που ουσιαστικά προσέφεραν μια μερική δικαίωση σε αυτά που γράφαμε. Όντως, ένα κομμάτι δυσαρεστημένων της δεύτερης Τουρκίας, ας το πούμε έτσι, της ενδοχώρας, μαζί με ένα κομμάτι της πρώτης Τουρκίας, των παραλίων, και ένα κομμάτι της τρίτης Τουρκίας που έχει μεταφερθεί στην πρώτη, αναφέρουμε στους Κούρδους στην Κωνσταντινούπολη, δώσανε μια ισχυρή παρέκκληση εκλογική από το μέχρι τότε σύνηθες, να κερδίζει πάντα ο Ερντογάν. Και μάλιστα στην περίπτωση της πόλης το έδωσαν και δεύτερη φορά. Και ακόμη πιο ενισχυμένο. Θέλω να πω ότι είχαμε μια ενδιάμεση επιβεβαίωση το 19. Να δούμε τώρα, θα συνεχιστεί αυτό. Για να εκδηλωθεί αυτό, δύο τρόποι υπάρχουν να το διαπιστώσεις. Ή μέσω των δημοσκοπήσεων ή μέσω μιας εκλογικής αναμέτρησης. Η μόνη εκλογική αναμέτρηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι το 23. Μέχρι το 23 όμως μπορεί να έχουν γίνει πάρα πολλά, ειδικά με την ταχύτητα με την οποία τρέχουν πλέον οι εξελίξεις. Και λόγω, εκτιμώ ότι η πανδημία επιταχύνει τις εξελίξεις έτσι κι αλλιώς, αλλά έχουμε δει ήδη στην Τουρκία από το 2015 ουσιαστικά και μετά, το οποίο νομίζω είναι και μια περίοδο που καλύπτεται ιδιαίτερα στο βιβλίο, τις εκλογές του 2015 και μετά, πως άλλαξαν αρκετά πράγματα, τα οποία είναι και πιο απτά. Τα έχουμε ζήσει πλέον όλοι εμείς έντονα σαν παρατηρητές. Υπάρχει μια αντίληψη σε μια μερίδα Ελλήνων, μια ρηχή κατά την απόψη μου αντίληψη, ότι το κακό της Τουρκίας και μια κρίση στην Τουρκία συνεπάγεται το καλό της Ελλάδας. Εσείς που την έχετε μελετήσει αυτή τη χώρα, συμμερίζεστε μια τέτοια άποψη, την αντιλαμβάνεστε? Αν μπορώ να πάω λίγο πιο πίσω αυτά που είπες, Γιώργο. Όντως, η Τουρκία τρέχει με ηλικιώδεις ταχύτητες και πολλές φορές μας ευνηδιάζει, όπως εχθές το βράδυ, με την παρέτηση του Σοηλού και όλα. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι αυτό άρχισε ήδη ήδη και οι εκλογές του 2002 που έφεραν στην εξουσία για πρώτη φορά το κόμμα της δικαιοσύνης της ανάπτυξης, ήταν μια μεγάλη έκπληξη τότε. Ήμασταν με τον Γιώργο, ήμασταν στην Τουρκία τότε. Ήταν έκπληξη για όλους. Και οι εκπλήξεις αυτές συνέχισαν. Η μεγάλη έκπληξη ήταν και το Γκεζί το 2013, που κανείς δεν περίμενε ότι θα υπάρχει αυτή η εξέγερση, έτσι, που έγινε. Και όλα αυτά, και όσο πάμε, οι εκπλήξεις γίνονται όλο και πιο μεγάλες, γιατί η ταχύτητα πλέον με την οποία λειτουργεί και μάλλον τρέχει η κοινωνία είναι πολύ πιο γρήγορη από την ταχύτητα με την οποία τρέχει η πολιτική, και φαίνεται ότι και η πολιτική, κυρίως ο Ταΐπ Ερντογάν, δεν μπορεί να ελέγξει την κοινωνία. Τις κοινωνικές δυναμικές δεν τις ελέγχει. Και εξού και όλες αυτές οι απανωτές εκπλήξεις που έχουμε και που θα έχουμε. Και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου ότι η πανδημία αυτή σίγουρα θα λειτουργήσει
σαν επιταχυντής όλα αυτά τα πράγματα. Όσον αφορά το ερώτημά σου για αν είναι μια κρίση μεγάλη στην Τουρκία και αυτό θα είναι καλό για την Ελλάδα, θεωρώ ότι θα είναι πολύ χειρότερο για την Ελλάδα, διότι για το απλώς το λόγο ότι θα έχουμε μια Τουρκία που είναι η πιο ισχυρή γειτονική μας χώρα σε ένα χάος. Αυτό, ό,τι και να κάνουμε, σίγουρα δεν θα είναι θετικό για μας, θα είναι αρνητικό. Τώρα, αυτές οι διάφορες απόψεις που κυκλοφορούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα, ότι κάποια στιγμή μπορεί να διαλυθεί η Τουρκία και να σπάσει και αυτά και το κουρδικό κτλ., δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύκολο να γίνουν, αλλά και αν γινόντουσαν, και πάλι νομίζω για μας θα ήταν αρνητικό. Υπάρχει λυκειώδης ταχύτητα και εδώ απαντάτε και το ερώτημά σου για τον τίτλο του βιβλίου. Γι' αυτό είναι το τρένο του μεγάλου εξυγχρονισμού. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε και του ηλικιώδους εξυγχρονισμού, αλλά εμείς συνήθως τείνουμε όλοι οι άνθρωποι, τείνουμε να παρατηρούμε τα φαινόμενα της ζωής στο μέτρο της χρονικής διάρκειάς της. Τι σημαίνει γρήγορη αλλαγή? Ξέρω εγώ, για αυτό που είπε ο Βαγγέλης είναι απόλυτα σωστό. Από το 2002 που βγήκε αυτό το κόμμα είναι πάρα πολύ γρήγορες οι αλλαγές. Αλλά για μας είναι 16 ολάκερα χρόνια, ας πούμε, 18 πλέον, και είναι πάρα πολλά, αλλά είναι γρήγορη η αλλαγή. Στην ιστορία αυτή η αλλαγή είναι γρήγορη, δεν είναι αργή. Κατά συνέπεια, εξακολουθώ να πιστεύω ότι πρέπει να δούμε τα πράγματα μεσοπρόθεσμα, ως προς τα προσδοκόμενα αποτελέσματα. Αν τώρα τι γίνεται με μια Τουρκία σε κρίση ή μια Τουρκία σε διάλυση, ό,τι θα γινόταν με τη διάλυση μιας μεγάλης χώρας στα σύνορά μας. Μην ξεχνάτε ότι λέμε για το προσφυγικό, αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι σε μια κρίση μετά το πραξικόπημα. Από το πραξικόπημα και μετά έχουμε συνηθίσει να μιλάμε για τους πρόσφυγες που έρχονται από τρίτες χώρες ή το πολύ πολύ από τη Συρία. Πόσοι Τούρκοι έχουν έρθει ως πρόσφυγες στη χώρα? Δεν το έχει θίξει κανένας αυτό. Πόσοι πρόσφυγες έχουν έρθει επειδή ακριβώς είναι αντίπαλοι του καθεστώτος Ερντογάν. Η τελευταία φορά που θυμάμαι εγώ αυτό είναι τα Χούντα του Ευρέν, που ερχόντουσαν κατά κύματα σε άλλες περιόδους, άλλες εποχές, με άλλη ιδεολογία, με άλλο συγκείμενο. Αλλά έχουμε και από εκεί. Δηλαδή θέλω να πω ότι το τι γίνεται σε μια χώρα σε κρίση το βλέπουμε. Το βλέπουμε αυτή τη στιγμή με τους ανθρώπους που ζητούν καταφύγιο εδώ. Αν χειροτερέψει τώρα η κρίση, θυμίζω ότι πριν ανέβει το ΑΚΠ στην εξουσία, ζούσαν μια πάρα πολύ άσχημη οικονομική κρίση. Το 2000, από τον Νοέμβρη του 2000 μέχρι το Φλεβάρι του 2001. Και αν θέλετε, αυτό ήταν και το όχημα που ανέδειξε τον Έρντογαν στην εξουσία. Η διαφθορά του παλαιού, του Ανσιάν Ρεζίμα, του παλιού καθεστώτος, και οι καινούργοι οι οποίοι ήρθαν και πήραν την εξουσία ως άφθαρτοι πλέον. Αυτό το πράγμα έχει κάνει μια ιστορική πορεία, έχει φτάσει μέχρι τα σήμερα. Να χειροτερέψει η κρίση στην Τουρκία. Κοιτάξτε, εδώ τώρα έχουμε να κάνουμε με το τι κάθε κοινωνία θέτει ως βασικές αξίες. Η ανθρώπινη ζωή, ας πούμε, είναι μια βασική αξία. Δείτε, αυτή τη στιγμή αυτό το ερώτημα υπάρχει με την πανδημία στο δυτικό κόσμο. Δείτε, ας πούμε, ότι πολλοί λένε ότι τι τρομερό ηθικό δίλημμα έχουμε στο να επιλέξουμε ποιοι θα ζήσουν στις ΜΕΘ, στις μονάδες εντατικής θεραπείας, και ποιοι θα επιβιώσουν. Αυτό σημαίνει ότι στη Δύση η ανθρώπινη ζωή είναι μια πάρα πολύ βασική αξία, για την οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε ευθεία κόντρα με την οικονομία. Κάποιες δηλαδή χώρες δίνουν προτεραιότητα στην οικονομία για να μην καταρρεύσουν. Άλλες πάλι δίνουν αξία στην ανθρώπινη ζωή πάνω και από την οικονομία. Ευτυχώς νομίζω ότι η δικιά μας χώρα είναι μια που δίνει πολύ μεγάλη αξία στην ανθρώπινη ζωή. Αν ας πούμε είχαμε εμείς τα ποσοστά θανάτων που είχε η Ιταλία, ομιγέννητο, ή η Ισπανία ή ενδεχομένως οι Ηνωμένες Πολιτείες, θα λέγαμε για μια ολοκληρωτική ανθρωπιστική καταστροφή που σε πόλεμο δεν είχαμε τέτοια πράγματα. Τουλάχιστον στην αρχή του. Ισχύει αυτό στην Τουρκία? Δηλαδή θέλω να πω, πριτανεύει πέραν όλων των άλλων η αξία στην ανθρώπινη ζωή? Εάν όντως πριτανεύει, δεν κάνω. Το ερώτημα είναι ερώτημα εργασίας. Θα το δείξουν τα αποτελέσματα, τα πολιτικά αποτελέσματα. Αν δηλαδή στην Τουρκία η κοινωνία εκτιμήσει ότι είχαν ένα σύνολο θανάτων από πανδημία
και ότι αυτός που είναι επικεφαλής ή αυτοί που είναι επικεφαλής δεν προστάτευσαν την ανθρώπινη ζωή όσο έπρεπε, να είστε σίγουροι ότι αυτό θα μεταφραστεί σε πολιτικό αποτέλεσμα. Ίσως πολύ πιο γρήγορα και από το 2023. Έτσι, εκεί θέλω να καταλήξω. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο μένει να το δούμε. Η Τουρκία πάντως νομίζω ότι έχει δείξει ότι έχει άλλου τύπου αντοχές και άλλου τύπου προσεγγίσεις απέναντι σε αυτά που στη Δύση αποκαλούμε αξίες, ανθρώπινη ζωή. Εκτιμώ ότι αυτό έχει να κάνει και με την ιστορία της, με τις εντάσεις που έχει ζήσει τις τελευταίες δεκαετίες, που είναι πολύ πιο έντονες εσωτερικά από τις εντάσεις που έχουν ζήσει χώρες όπως η Ελλάδα. Οπότε εκφράζω έναν προβληματισμό απλά για το κατά πόσο θα μπορούσαν, ας πούμε, οι ανθρώπινες απώλειες από τον κορονοϊό να επηρεάσουν την Τουρκία όπως θα επηρέαζαν μια ευρωπαϊκή χώρα. Έχω μια εντύπωση ότι δεν θα την επηρέαζαν τόσο εύκολα όσο μια ευρωπαϊκή χώρα. Ενδεχομένως όχι, αλλά κοιτάξτε τώρα, εδώ μπαίνει η έννοια της υβριδικής ταυτότητας που θεωρώ ότι είναι μαζί με τους τρεις τύπους ανθρώπων που περιγράφουμε στο βιβλίο, το μοντέρνο, τον παραδοσιακό στα δύο άκρα και τον τρανζίστορ. Να τους αναφέρουμε, επειδή εμείς το αναφέρουμε θεωρώντας το δεδομένο, αλλά να αναφέρουμε αυτούς τους τρεις τύπους. Έχει να κάνει με τη διαδικασία του εξυγχρονισμού ως πορεία προς τη μοντερνικότητα, έτσι, με τα χαρακτηριστικά τα οποία αναφέραμε πριν, σε σχέση με τη θρησκεία, σε σχέση με την αστιφιλία, με την οικονομική ανάπτυξη κτλ. Δημιουργούνται, έλεγε ο David Lerner, ένας πολύ μεγάλος Αμερικανός κοινωνιολόγος μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έλεγε ότι ουσιαστικά δημιουργούνται τρεις τύποι ανθρώπου σε σχέση με το κατά πόσο συμμετέχουν στο υπόδειγμα, στο μοντέλο του εξυγχρονισμού. Ο πρώτος είναι ο παραδοσιακός. Αυτός ο οποίος ουσιαστικά μετέχει από ελάχιστα έως καθόλου τη διαδικασία του οικονομικού μετασχηματισμού και του κοινωνικού μετασχηματισμού. Αυτό είναι ένα μοντέλο το οποίο με την άνοδο των νέων τεχνολογιών τείνει να εκλείψει. Ακόμα και ο Λέρνερ, ας πούμε, ένα μέτρο με το οποίο μέτραγε αυτό το πράγμα ήταν η έκθεση στα ΜΜΕ. Η έκθεση στα ΜΜΕ και η έκθεση στις νέες τεχνολογίες, τότε ραδιόφωνο και εφημερίδες τύπου. Ο δεύτερος τύπος είναι ο τύπος του μοντέρνου, αν θέλετε, αυτό που πολύ σχηματικά είπαμε στην αρχή της συζήτησης, η Δυτική Τουρκία. Αυτή που κατά παράδοση ήταν κοσμικευμένη, ήταν κοσμική μάλλον, ήταν κοινωνός των δυτικών αξιών, από το ταγκό και τους σύγχρονους χορούς μέχρι τη συμπεριφορά ιονή απελευθερωμένη των γυναικών. Ο τρίτος τύπος και πιο σημαντικός είναι ο transitional, ο μεταβατικός. Αυτός δηλαδή που ανήκει σε ένα παραδοσιακό περιβάλλον, βιώνει ως εγκεφαλικό σχήμα και ως ανταπόκριση του νου του στο ερέθισμα της μοντερνικότητας, βιώνει τη μοντερνικότητα ήδη. Είτε μέσα από τον τύπο, μέσα από την τηλεόραση, μέσα από τις συμπεριφορές, μέσα από τα σχήματα. Πάλι οι γυναίκες, όπως ανέφερε ο Βαγγέλης, είναι πάρα πολύ σημαντικός δείκτης γι' αυτό. Το κάλυμα της κεφαλής που έλεγε η πολίτρια στο εικόνιο, νομίζω έτσι, ότι παλιά το χρησιμοποιούσαμε για να καλύπτουμε το σώμα από τα ανδρικά βλέμματα, τώρα το χρησιμοποιούμε για να τραβάμε τα ανδρικά βλέμματα. Αυτό είναι τεράστια αλλαγή στη συμπεριφορά. Είναι στη συμπεριφορά αλλαγή, δεν είναι στη στάση. Το κάνουν για να έχουν αλλάξει τη συμπεριφορά τους και το κάνουν αλλάζοντας και το κοινωνικό τους περιβάλλον. Αυτός λοιπόν ο τρίτος τύπος ανθρώπου, ο transitional, είναι ο πιο σημαντικός για μας. Γιατί δείχνει το μέτρο της πορείας αυτής της χώρας προς πιο μοντέρνα σχήματα, πιο εξυγχρονιστικά σχήματα. Όχι, συγγνώμη, νόμιζα ότι είχες τελειώσει. Όχι, απλώς κάναμε μια παρέκβαση ως προς τους τρεις τύπους ανθρώπων και το ερώτημα ήταν άλλο όμως αρχικά. Εάν θα μπορούσε το κόστος σε κάποιες αξίες, το κόστος σε ανθρώπινη ζωή, για την ανθρώπινη ζωή, να έχει στην Τουρκία το ίδιο αντίκρισμα που θα είχε σε μια ευρωπαϊκή χώρα. Κοιτάξτε τώρα, εδώ έχει να κάνει με το πώς τοποθετεί το κόσμος απέναντι στο επίσημο αφήγημα. Κάναμε μια κουβέντα με τον Βαγγέλη για τις 3 στρατιωτικές επιχειρήσεις της Τουρκίας στα σύνορά της. Και είδαμε, ας πούμε, ότι όσο το αφήγημα ήταν ότι εμείς πολεμούμε τους τρομοκράτες, οι οποίοι απειλούν την εδαφική ακεραιότητα, την ανεξαρτησία και την ελευθερία μας, υπήρχε μια σημαντική συσπήρωση του κόσμου πίσω από αυτό το αφήγημα. Αυτό το αφήγημα άρχισε να σπάει, να δέχεται έντομες ρογμές μετά την επίθεση των Ρώσων στη Βόρειο Συρία. Εκεί βγήκαν δηλαδή για πρώτη φορά φωνές σε δημοσιογραφικά πάνελ και αρθρογράφοι
οι οποίοι είπαν δεν καταλαβαίνω γιατί εμείς πρέπει να πολεμούμε σε μια γεωγραφία ξένη προς τη χώρα μας ή στη Λιβύη. Στη Λιβύη, στη Βόρειο Συρία, δεν καταλαβαίνω, λέει, γιατί εμείς πρέπει να το κάνουμε αυτό. Εγώ, έλεγε ένας δημοσιογράφος, είμαι πολίτης της τουρκικής δημοκρατίας. Δεν θέλω η χώρα μου να πολεμάει σε ξένες γεωγραφίες για πράγματα τα οποία δεν με ενδιαφέρουν. Εμένα με ενδιαφέρει να έχω ένα καλό οικονομικό σύστημα, να έχω ένα καλό σύστημα υγείας, προφητικός λίγο, και να είμαι εντάξει με τις υποχρεώσεις μου εντός της χώρας μου. Αυτό είναι μια πολύ βασική μεταβολή στη στάση απέναντι στο επίσημο αφήγημα. Σαν παράδειγμα. Αν μπορώ να προσθέσω κάτι σε αυτό το θέμα, όπως ξέρουμε και οι τρεις μας, και ενδεχομένως και ο κύριος Παναγιώτης, υπάρχει η έννοια του μάρτυρα στην Τουρκία. Δηλαδή, κάποιος που θα σκοτωθεί, κυρίως το δίνουν για τους στρατιώτες ή αστυνομικούς που σκοτώνονται στις συμπλοκές με το ΠΚΚ και τώρα και με τους Κούρδους της Συρίας κτλ. Αυτό σιγά σιγά αυτός ο χαρακτηρισμός έχει αρχίσει και δημιουργεί κάποια ζητήματα στην Τουρκία. Αυτό το είδαμε τώρα με την πανδημία, διότι στην αρχή ξεκίνησε, κάποιοι προσπάθησαν σαν θεολόγοι να ξεκινήσουν αυτή την κουβέντα ότι θα πρέπει και στα θύματα του κορονοϊού, χωρίς όμως και αυτή να είναι σαφής αν πρόκειται για τους γιατρούς ή το νοσηλευτικό προσωπικό που μάχεται ενάντια στον ιό, ή αν είναι για όλα τα θύματα του κορονοϊού, θα πρέπει να έχουν το καθεστώς, τον τίτλο και το καθεστώς. Γιατί ο τίτλος δεν είναι μόνο τίτλος, έχει από πίσω και ένα καθεστώς κυρίως οικονομικό, έτσι, δίνει το κράτος βοήθειες κτλ. Το οποίο μετά θαύτηκε. Επίσης, όπως είπε ο Γιώργος πριν, το θέμα το πολύ απλό, το πόσο υπολογίζουμε το κόστος ζωής. Για το Idlib, για όλους όσους σκοτωνόντουσαν στο Idlib, υπήρχαν πάρα πολλοί που έλεγαν γιατί να σκοτώνονται αυτοί οι άνθρωποι, οι δικοί μας, για το Idlib. Ενώ αν ήταν ακόμα και διπλά τα νούμερα των θυμάτων αυτών εναντίον των Κούρδων, δεν θα έλεγε κανένας τίποτα. Έτσι, άρα εξαρτάται, όπως λέει και ο Γιώργος, και από πού κινείται η Τουρκία, και σίγουρα αυτό δείχνει και κάποια όρια της. Αυτό όμως που είναι σημαντικό είναι ότι τα τελευταία πολλά χρόνια έχει ξεκινήσει κάτι το οποίο παλαιότερα το ΑΚΠ το κατηγορούσε πάρα πολύ έντονα, είναι η εξαγορά της θητείας. Το οποίο είναι ένα εξαιρετικά άδικο σύστημα, διότι επιτρέπει σε όποιον έχει λεφτά, έτσι, ο ίδιος ή το παιδί του, να κάνει 27-28 μέρες θητείας, τίποτα δηλαδή, για να ξεπερδεύει. Αυτό έχει αρχίσει και είναι μεγάλη φιλοδοξία για πάρα πολλά παιδιά των μεσαίων τάξεων, τα οποία σε άλλες συνθήκες πριν από 10-20 χρόνια θα ήταν το αντίθετο. Θα έλεγαν, εμείς θα πάμε στρατό και θητεία κτλ. Γιατί υπάρχει ακόμα το αφήγημα ότι ο κάθε Τούρκος είναι στρατιώτης και πρέπει να πολεμά κτλ. Άρα βλέπουμε ότι και εδώ στην πράξη αλλάζουν τα πράγματα και η αξία της ανθρώπινης ζωής μάλλον η ανθρώπινη ζωή έχει μεγαλύτερη αξία. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν αρχίσουν, δυστυχώς είναι κοινωνικό και ταξικό. Αν πεθάνουν πολλοί στις λαϊκές συνοικίες Κωνσταντινούπολης, ενδεχομένως η ζωή τους να μην έχει την ίδια αξία με τους ανθρώπους που θα πεθάνουν σε περιοχές που ανήκουν στις μεσαίες, στις ανώτερες τάξεις. Και αυτό είναι, όπως λέει ο Γιώργος, είναι κάτι που θα το δούμε τώρα. Δεν το ξέρουμε. Αλλά σίγουρα βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν κραδασμοί σε αυτό το αφήγημα περί μάρτυρα, περί του Τούρκου που πολεμάει και ουσιαστικά έχει να κάνει με την αξία της ανθρώπινης ζωής. Τώρα εδώ γίνεστε εσείς μάρτυρες, όχι με την έννοια την Ισλαμική, του μάρτυρα της πίστης, γίνεστε μάρτυρες της διαδικασίας με την οποία γράφηκε αυτό το βιβλίο το οποίο συζητάμε. Είπε τώρα ο Βαγγέλης για την ιστορία της εξαγοράς της θητείας. Κοιτάξτε τώρα πώς αυτή η πανούργα ιστορία τι κύκλους κάνει. Η πανουργία της ιστορίας που λέμε και στο βιβλίο. Όταν έγινε το Χάτι Χιουμαγιούν το 19ο αιώνα, δηλαδή το δεύτερο διάταγμα που βγάλαν οι Σουλτάνοι τότε, για να πούνε ότι όλοι οι κάτοικοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έχουν δικαίωμα στη ζωή, στην τιμή και στην περιουσία. Ήταν τα πρώτα σπαράγματα του εξυγχρονισμού στη χώρα. Εκεί λοιπόν μεταξύ των υπολείπων
προβλέφτηκε και το λεγόμενο μπεντέλ, επειδή κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας οι μόνοι άπιστοι σε εισαγωγικά, οι οποίοι γίνονται δεκτοί στον Οθωμανικό στρατό, ήταν όσοι εξισλαμίζονταν μέσω του Ντευσιρμέ, μέσω του παιδομαζώματος που λέγαμε εμείς. Αυτοί λοιπόν εξισλαμίζονταν, αν και από χριστιανικοί, και γίνονταν στρατιώτες του καθεστώτος. Οι υπόλοιποι μειονοτικοί δεν λάμβαναν ούτε θέσεις ούτε αξιώματα στο στρατό. Όταν λοιπόν το 19ο αιώνα, όπως και για τη Δύση, ετέθη το θέμα της καθολικής στράτευσης, δεν το πολύ θέλανε τώρα να βάλουν τους διαβούριδες στο στράτευμα, οπότε βρήκανε το λεγόμενο μπεντέλ, δηλαδή το αντίτιμο. Όποιος λοιπόν είχε το αντίτιμο έδινε ένα χρηματικό ποσό, απαλλασσόταν από τη στρατιωτική θητεία. Ποιοι μπορούσαν να το δώσουν αυτό? Συνήθως οι μειονότητες, δηλαδή οι χριστιανοί, οι Ρωμιοί, οι Αρμένιδες και οι Εβραίοι. Αυτοί μπορούσαν να εξαγοράσουν τη θητεία. Τα φτωχά στρώματα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν μπορούσαν να το κάνουν. Αυτό τελείωσε με τους Νεοτούρκους, οι οποίοι εφαρμόσαν τη δεύτερη αυτή του εξυγχρονισμού, και κυρίως μετά το 1923, όταν δημιουργήθηκε η τουρκική δημοκρατία, οπότε και πήγαιναν όλοι στρατό, ανεξαρτήτως της καταγωγής τους. Κάνουμε λοιπόν ένα τεράστιο ιστορικό κύκλο, και από εκεί που είχαμε στην μπούκα τις μειονότητες που εκτός των άλλων προνομίων, όπως λέει το επίσημο αφήγημα, που είχαν και ζούσαν τόσο καλά στο οθωμανικό περιβάλλον, μπορούσαν και πληρώνανε και απέφευγαν και τη στράτευση, τώρα γυρνάμε έναν αιώνα, 150 χρόνια μετά, και είναι η ίδια η νέα αναδυόμενη μέσαια τάξη, η οποία έχει άλλη κουλτούρα, έχει άλλη κουλτούρα, και θέλει να αποφύγει αυτό το πράγμα. Το οποίο είναι μια, όπως είπε και ο Βαγγέλης πολύ σωστά, είναι μια πολύ παραδοσιακή και ισχυρή αξία στην Τουρκία. Νομίζω ότι αυτό που είδαμε ακριβώς τώρα, που ακούσαμε και είδαμε, θα μπορούσε όντως να είναι και ένα κομμάτι του βιβλίου. Δηλαδή είναι ακριβώς αυτό, κάτι που συμβαίνει σήμερα και ξαφνικά πως αυτό γυρνάει πίσω στο παρελθόν και το παρελθόν ξανάρχεται στο σήμερα. Ιδέες ίσως για το επόμενο βιβλίο, δεν ξέρω αν προετοιμάζετε κάτι. Ινσάλα. Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να ταξιδέψει κανείς στην Τουρκία? Είναι το τρένο όντως? Το τρένο είναι, διότι σε αντίθεση με το λεωφορείο, πρακτικά είναι πολύ πιο εύκολο να γνωρίσει κανείς κόσμο. Το λεωφορείο έχει σε δύο θέσεις, μπροστά πίσω. Έχει εκεί κυρίως τις τάσεις, τις ευκαιρίες, αλλά πιο δύσκολο. Το τρένο, ειδικά σε μεγάλες διαδρομές, δημιουργεί μια άλλη οικειότητα. Και είναι η αλήθεια ότι είναι. Βαγγέλη, θα σε διακόψω να πω μόνο το εξής, ότι επειδή η διάθεσή μου είναι φωτεινότατη, η εικόνα μου όμως είναι σχετικά σκοτεινή, όσο θα μιλάς θα πάω να ανοίξω λίγο το φως. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Γιώργο. Τα τρένα είναι πάρα πολύ, σχεδόν πάντα στην ώρα τους. Τα γρήγορα τρένα, κυρίως μεταξύ Κωνσταντινούπολης, Άγκυρας, Σκύσεχήρ και τα λοιπά, Δυτική Τουρκία, είναι εξαιρετικά. Και ακόμα και τα τρένα που πάνε μέχρι τα βάθη της Τουρκίας είναι άνετα, καθαρά και πολύ ασφαλή. Δηλαδή το συνιστώ με όλη την βεβαιότητα, ότι είναι και πολύ ασφαλές το ταξίδι και πολύ όμορφο, διότι ειδικά με το τρένο βλέπει κανείς και διαδρομές που με το λεωφορείο σίγουρα δεν βλέπει. Το αναφέρω γιατί το οδηπορικό του βιβλίου είναι ένα οδηπορικό που γίνεται κατά κύριο λόγο με τρένο. Υπάρχει και το τρένο ως αναφορά στον τίτλο, γι' αυτό για να το εξηγήσω. Επίσης, συγγνώμη Γιώργο που σε διακόπτω, επειδή είπες για τρένο. Αυτό που θέλαμε επίσης, αυτό ήταν από την αρχή, η επιλογή του τρένου ήταν πολύ συγκεκριμένη, δεν έγινε για πρακτικούς λόγους, ήταν το ανάποδο. Έγινε κυρίως επειδή είδαμε με τον Γιώργο ότι το τρένο, όπως και σε άλλες χώρες και στην Ευρώπη, αλλά ειδικά στην Τουρκία, ήταν ένα μέσο εξυγχρονισμού καθαρά, το οποίο ήρθε με τον Αμπτουλχαμίδ το δεύτερο, τέλη 19ου αιώνα, και το οποίο μετασχηματίστηκε ιδεολογικά από διαφορετικές περιόδους. Δηλαδή, αλλιώς είναι το τρένο Αμπτουλχαμίδ, αλλιώς το είδε και Μαλαταπιούκ, αλλιώς το είδανε μετά οι υπόλοιποι, αλλιώς το έβλεπαν οι Ισλαμιστές, αλλιώς το έβλεπαν οι Κεμαλιστές. Άρα ήταν ένα όχημα, αυτές που το επιλέξαμε πολύ συνειδητά, αρχικά για όλους αυτούς τους λόγους, και μετά στην πορεία είδαμε ότι είναι και πολύ ευχάριστο. Πώς είναι το να ταξιδεύει
κανείς ως Έλληνας στην Τουρκία, πώς όχι να μένει εκεί, να ταξιδεύει, σαν τουρίστας, ας πούμε, και να προσπαθεί όμως να επικοινωνήσει με τον πληθυσμό, με τους ντόπιους. Νομίζω ότι είναι πολύ, πολύ εύκολο. Όλα τα χρόνια που ταξιδεύω στην Τουρκία, και ο Γιώργος. Βέβαια, επειδή έχουμε διαφορετικό καθεστώς, έχουμε διαφορετικές εμπειρίες, σαν απλός πολίτης, έτσι, όχι σαν διπλωμάτης, εκπρόσωπος χώρας, είναι πολύ εύκολο. Υπάρχει ακόμα και σε περιοχές πολύ συντηρητικές, πολύ εθνικιστικές, ή σε ανθρώπους, έτσι, που προέρχονται από αυτό το, έτσι, περιβάλλον, στην Ανατολία και σε όλες τις άλλες περιοχές της Τουρκίας, έτσι, στα βάθη, ο ξένος παραμένει φιλοξενούμενος. Αυτό το έχω ζήσει ποτέ, δηλαδή ταξιδεύω στην Τουρκία από το 1995, ποτέ δεν είχα μια κακή εμπειρία, παρόλο που πολλές φορές βρέθηκα σε καταστάσεις και με ανθρώπους που θα μπορούσαν κάλλιστα να έχουν κάποιο, έτσι, ανθεληνισμό κτλ. Είτε λόγω συγκεκριμένων ιδεολογιών, είτε λόγω συνθηκών πολιτικών εκείνη την περίοδο. Είναι εύκολο. Είναι εύκολο και υπάρχει πάντοτε μια διαφοροποίηση ανάμεσα στα μάτια του Τούρκου τουλάχιστον, του μέσου Τούρκου, έτσι, ανάμεσα στον Έλληνα και στον Δυτικό. Δεν είμαστε Δυτικοί, δεν είμαστε ακριβώς Τούρκοι, είμαστε κάπου στη μέση, αλλά και πάλι, έτσι, στο μυαλό υπάρχει μια περισσότερη άνεση στο να συναναστρέφονται Έλληνα και να εμπιστεύονται Έλληνα από ότι έναν Γερμανό ή έναν Άγγλο ή έναν Γάλλο. Και αυτό υπάρχει ακόμα. Ο Γιώργος τα βλέπει διαφορετικά από άλλη οπτική πάλι, οπότε ίσως έχει κάτι διαφορετική εμπειρία. Συμπληρωματική είναι η οπτική μας. Και εγώ είμαι από το 94-95 στην Τουρκία, δεν είχα επίσημη ιδιότητα. Τότε έκανα μεταπτυχιακές σπουδές και ήμουνα και στα ήμια εκεί. Δεν αντιμετώπισα ποτέ στοχοποίηση ή εχθρότητα. Βεβαίως, κυκλοφορούσα σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Δεν είχα ενδεχομένως τη δημοσιογραφική ευρύτητα που είχε ο Βαγγέλης να πηγαίνει σε όλους τους χώρους. Ήταν πιο περιορισμένος ο χώρος μου, το πανεπιστημιακός, ή ο χώρος των κοινωνικών μου επαφών. Αυτό, καταρχήν, λοιπόν, θέλω να πω ότι όντως σε περιόδους υποκανονικές συνθήκες κυκλοφορείς άνετα στην Τουρκία. Δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Συμμερίζομαι επίσης αυτό που λέει ο Βαγγέλης, ότι ως Έλληνες δεν είμαστε Δυτικοευρωπαίοι απόλυτα. Είμαστε η γειτονική χώρα, είμαστε οι γείτονες. Κομψού. Είμαστε οι γείτονες. Και ο γείτονας είναι σίγουρα πιο κοντά από σένα σε σχέση με την παραπέρα πολυκατοικία ή με την παραπάνω ρούγα ή γειτονιά. Υπάρχει ένα σχήμα, ωστόσο αυτό θέλω να προσθέσω, υπάρχει ένα αντίστροφο σχήμα στην πρόσληψη. Δηλαδή, αν ρίξουμε μία ματιά, ας πούμε, στα ελληνικά ΜΜΕ, η Τουρκία είναι πάρα πολύ υψηλά στην κάλυψη των διμερών σχέσεων. Αυτό δεν υπάρχει στην Τουρκία. Δεν είμαστε υψηλά στην κάλυψη. Ακόμα και σε περίοδους κρίσεων θα είμαστε μεν πρωτοσέλιδα, αλλά πολύ σπάνια θα είμαστε το κεντρικό πρωτοσέλιδο. Μπορεί να είμαστε, ας πούμε, τώρα στο προσφυγικό, παίζαμε στην πρώτη σελίδα μέχρι που ξεκίνησε η ιστορία με τον κορονοϊό, οπότε άλλαξε η ατζέντα. Αλλά δεν ήμασταν το επίκεντρο, δεν ήμασταν το κεντρικό πρωτοσέλιδο, δεν ήμασταν το οχτάστιλος τίτλος. Επίσης, στις διαπροσωπικές επαφές, η εμπειρία μου λέει ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε πολύ πιο φωνακλάδες. Δηλαδή, φωνάζουμε αμέσως και συνέχεια. Οι Τούρκοι, ανεξαρτήτως του πώς το βλέπουν στην πραγματικότητα, δεν φωνάζουν. Δεν έχουν αυτό. Ενδεχομένως να το εκδηλώσουν σε δεύτερο χρόνο. Είχα πει και ένα ανέκδοτο όταν παρουσιάζαμε το βιβλίο Βαγγέλης Θυμάτες, το ανεκδοτολογική ιστορία, πραγματικότητα είναι. Όταν παρουσιάζαμε το βιβλίο, μόλις πρωτοβγήκε, ένας φίλος Τούρκος ήταν 18 χρονών, κουτσοήξερε ελληνικά και ήρθε πρώτη φορά στην Ελλάδα της Χούντας το 1967, ο οποίος ακόμα είναι, ας το πούμε, τρέφει πολύ θερμά αισθήματα για την Ελλάδα και τους Έλληνες. Πρωτοήρθε λοιπόν τότε για να δει τι ήταν αυτό το πράγμα που τον είχε γοητεύσει τόσο πολύ. Εκεί λοιπόν κάπου σε μία στάση ρώτησε έναν
60χρονο τότε να του πει πώς θα μπορέσει να πάει στην Καλιθέα. Το 60χρονο το ρώτησε, λέει, ξένος είσαι, λέει, αυτός ναι, είμαι Τούρκος. Οπότε έγινε ο δικός μας Τούρκος. Λέει, Τούρκος, εγώ λέει, είμαι Μικρασιάτης, είμαι από τη Σμύρνη που σφάξατε τον πατέρα μου, που κάνατε εκείνο, που κάνατε το άλλο. Ο νεαρός φίλος τώρα τον κοίταζε και όταν τέλειωσε ο άλλος με το ξέσπασμά του, γι' αυτό λέω είμαστε φωνακλάδες, με το ξέσπασμά του λέει, με συγχωρείτε, λέει, ενδεχομένως λέει, να έχετε δίκιο, αλλά ξέρετε, εγώ είμαι μόλις 18 χρονών. Δεν ζούσα, λέει, όταν γινόντουσαν όλα αυτά τα πράγματα. Και, εν πάση περιπτώσει, λυπάμαι πάρα πολύ, λέει, για αυτά τα οποία σας έχουν συμβεί, λέει, στην πατρίδα μου. Έναντι αυτής της αντιμετώπισης, τώρα ο δικός μας έκανε ένα βήμα πίσω, τον κοίταξε και του είπε να πάρεις το τάδε λεωφορείο να σε πάει στην Καλιθέα και κάνει και κρύο, ρίξει και κάτι πάνω σου. Οπότε θέλω να πω ότι οι διαπροσωπικές επαφές βέβαια είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, αλλά το παράδειγμα είναι χαρακτηριστικό για τον τρόπο που αντιδρούμε. Πολύ, και αυτό νομίζω θα μπορούσε να είναι έτσι ένα απόσπασμα από το βιβλίο ή κάποιο επόμενο βιβλίο. Πολύ ωραία ιστορία. Γιώργο, να ενημερώσουμε, είμαστε στην 1 ώρα και 10 λεπτά. Νομίζω ότι, όπως το καταλαβαίνω εγώ, έχουμε πει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που είναι αφορμή για να διαβάσει κανείς αυτό το βιβλίο. Δεν ξέρω αν θέλατε να κλείσουμε με κάποιες τελευταίες σκέψεις ή κάποια μελλοντικά σχέδια, εάν υπάρχουν, συγγραφικά, ερευνητικά, δημοσιογραφικά. Αγγέλη, να πω εγώ. Ναι, έχουμε κάτι στα σκαριά με τον Γιώργο πάλι για την Τουρκία και κάτι που θα ενδιαφέρει και πολύ περισσότερο το ελληνικό κοινό. Όχι ότι αυτό το βιβλίο θα ενδιαφέρει, αλλά κάτι που θα αγγίζει περισσότερο το ελληνικό κοινό. Βεβαίως, και μάλιστα κανονικά θα δουλεύαμε για το βιβλίο ήδη τώρα. Είχαμε προγραμματίσει, βέβαια με τον κορονοϊό και όλα αυτά, ούτε να δουλέψουμε, ούτε ταξίδια να κάνουμε. Οπότε περιμένουμε, αλλά ναι, υπάρχει κάτι στα σκαριά και φυσικά με τις εκδόσεις Παπαδόπουλου. Είναι πραγματικά αυτό που λέει ο Βαγγέλης. Εγώ απλώς θέλω να κλείσω ευχαριστώντας πάρα πολύ και την Μπούκια και τον φίλο Παναγιώτη Σιδηρόπουλο και σένα, Γιώργο, για τα όσα καλά έχετε πει και για την τιμή και τη χαρά που είχαμε στην πολύ όμορφη αυτή απόψινή συζήτησή μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ το μόνο που έχω να δηλώσω είναι ότι γίναμε λίγο σοφότεροι με αυτά που ακούσαμε, μάθαμε πράγματα. Αναλογιζόμενος το πόσο δύσκολο είναι να παρατηρήσεις κοινωνικές αλλαγές την ώρα που συμβαίνουν και ιδίως σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα, το έργο σας είναι ιδιαίτερης αξίας και σημασίας για να φωτίσει όλους εμάς οι οποίοι βλέπουμε τα πράγματα εξ αποστάσεως και με το φακό, το παραμορφωτικό φακό, ας πούμε, των προκαταλήψεων με τις οποίες έχουμε γαλουχηθεί. Επίσης, πρακτικά μάθαμε ότι τονίζουμε λάθος το όνομα του Ερντογάν και ότι στο Πυρκέρμι ο ήλιος πέφτει νωρίτερα από ό,τι στην Αθήνα. Σε λίγο θα χάσουμε και τον Γιώργο Σκαφιδά, οπότε θα έλεγα να το κλείσουμε εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή να παραβρεθείτε και να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε. Στο Μένουμε Σπίτι με τους συγγραφείς μας. Είναι η προσπάθεια που κάνουμε ως Μπούκια και έχοντας την υποστήριξη σημαντικών θεσμών όπως του Συνδέσμου Εκδοτών Βιβλίου, αλλά και άλλων παραγόντων του βιβλίου, να γεφυρώσουμε κάπως αυτό το χάσμα, αυτή την αδυναμία επικοινωνίας που παρουσιάστηκε λόγω της ιδιόρθμης αυτής της κατάστασης στην οποία ζούμε. Εύχομαι να τελειώσει γρήγορα αυτή η κατάσταση και να επανέλθουμε. Ήθελα να σε ρωτήσω, Βαγγέλη, στο Βέλγιο, πως ή θα μας πει την εικόνα σου έτσι από εκεί, ας πούμε, το βιώνετε όπως το βιώνουμε και εμείς εδώ, είναι τα πράγματα άσχημα? Κοίταξε, τα πράγματα είναι πολύ άσχημα από τη μία, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί θάνατοι. Μόνο χθες το Βέλγιο έχει 306 θανάτους και συνολικά έχει φτάνει σχεδόν τους 3.500. Και να υπενθυμίσουμε απλά ότι ο πληθυσμός είναι ο ίδιος με την Ελλάδα, έτσι. Βέβαια, ο κόσμος παρά τα τεράστια αυτά νούμερα θανάτων παραμένει ψύχρεμος και παραμένει η εμπιστοσύνη στο σύστημα, δηλαδή στο σύστημα υγείας. Έτσι, και στο πολιτικό κάπως έχει αρχίσει και τραντάζεται, αλλά για το σύστημα υγείας ακόμα η εμπιστοσύνη υπάρχει
Και η αλήθεια είναι ότι παρότι τους αριθμούς αυτούς και τα κρούσματα τα πολλά, το σύστημα κράτησε. Δεν υπήρξαν πολλά προβλήματα. Το μεγάλο πρόβλημα του Βελγίου, ναι, όπως και της Βόρειας Ευρώπης, πολλές κοινωνίες, είναι η οίκη εργηρίας. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Και ένας μεγάλος αριθμός θανάτων οφείλονται σε αυτό. Έκανα αυτή την ερώτηση στο Βαγγέλη, διότι βρίσκεται στο Βέλγιο, δεν ξέρω αν φαίνεται στην ετικέτα κάτω από το όνομά του, από την εικόνα του. Ευχαριστώ πάλι, κύριοι. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήταν τιμή μου να ξαναβρεθούμε φυσικό, ηλεκτρονικό το τρόπο για μια επόμενη δουλειά. Είστε καλά. Γιώργος Καφιδά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ για την ευκαιρία. Η συμβολή σου ήταν καθοριστική στο να αναδειχθούν τα θέματα που πραγματεύεται, μελετάει το βιβλίο. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ, ευχαριστώ πολύ.